Εντάξει, Ματζέσο δεν το ήθελε, έλα. Τηλέμαχος, πάρε μπάλα, στήσε. Χριστόφορε, ανέβα. Όλ, Ματζέσο. Πάνω από εκεί, πάμε. Στο τέρμα, δυνατά, πάμε στο τέρμα. Έτσι. Μπράβο, Κέρση. Μπράβο. Ματζέσο, ανέβα. Άρχισε στο κέντρο. Εκεί. Πάμε. Μετά η Άσνα. Μπράβο. Ματζέσο απέναντι. Κέρση. Πίσω. Πάλα, έλα. Μπράβο. Ήρεμα. Άσνα βγει. Άσνα βγει. Έλα παιδιά λίγο. Μπράβο. Ήρεμα. Πάμε τηλέμαχη. Άγγελε στη γραμμή. Πάλι λίγο πάλι. Δεν έφαγες εκεί πάλι. Όπως και τελειώ άλλο που θα γίνει πέρα στην λίπη. Εντάξει, Χριστόφορε, έλα. Ένας. Βγέστε μπροστά τώρα, βγέστε. Βγέστε η Άσνα μπροστά στην μπάλα. Έτσι, Αλκέρση, μπράβο. Μπροστά ρε για μπροστά. Ήρεμα. Έτσι. Μπροστά η Άσνα, τρέχα. Μη βγει. Εντάξει, μπράβο. Πιάσε την Άσνα. Μπράβο, δεν πάμε. Σήκω τον Άκη, σήκω Αντώνη. Αντώνη, σήκω. Οδυσσέα πίσω βρούσε. Μπροστά, στο τέρμα η Άσνα. Πούσο στο τέρμα. Δυνατά η Άσνα, δυνατά. Έτσι, ανέβα Ματζέσο. Δυνατά η Άσνα, τρέχα. Διώξτε, διώξτε την μπάλα. Στην άμυνα την μπάλα την διώχνουμε. Δυνατά, τρέχα, μπροστά. Πήγαινε να βάζει γκολ, τρέχα, μπροστά. Μπράβο, Αντώνη. Τρέχα, Γύρνα. τρέχα η Άσνα, στην μπάλα. Δυνατά. Πάρε Ματζέσο, πάρε μπάλα. Έτσι, ανεβείτε. Τηλέμαχε, στην άμυνα να φεύγει η μπάλα. Αντώνη το 10 εδώ, Αντώνη. Άλκη, στο κέντρο. Πάμε Γεργό. Έλα Αντώνη, μπράβο. Πάνω στην μπάλα. Έτσι Αλκέρση. Δυνατά. Μπράβο. Ήρεμα, τηλέμαχο. Ανεβείτε, περίμενε. Σημάδεψε καλά, σημάδεψε καλά. Άλκης, γρήγορα. Αντώνη το 13, και το 13 πίσω. Έτσι. Τράβατο. Τράβατο. Γιατί δεν σουτάρεις. Αντώνη, Πάμε στο κόρνερ. Πάμε. το 10 εσύ, το 10 και το 10. Τηλέμαχε. Από πίσω του Αντώνη, έτσι. Έλα πίσω, Χριστόφορε, πίσω. Δεύτερο. Πιάσε παίκτη, Άσονα, πιάσε παίκτη. Πάμε Ματζέσο. Μπράβο. Πάμε, κόρνερ. Μεγαλός. Στην περιοχή μόνο ο Άλκης. Χριστόφορε, στο τέρμα μπροστά, Ματζέσο, ανέβα. Μπροστά το δοκάρι, μπροστά. Μπράβο, δεν πειράζει. Πέρα κλουμπ. Ας την μπάλα. Έλα έξω, Χριστόφορε. Πίσω Αντώνη, πίσω το 11 και εκείνα το 10 και 2 είναι. Ένας. Έλα. Χάρη, τρέχα. Μία. Μπράβο, δεν πειράζει κάτι. Σήκω. Μπράβο, Κάρη, έλα. Πάμε. Τηλέμαχο. Τον Άκη, θα κοιτάς αν υπάρχει παίκτης πίσω σου. Και αν υπάρχει τον μαρκάρι. Ναι, αλλά κοιτά από την πλάτη, από πίσω τον μαρκάρι. Κάνουμε μετάδοση. Πάμε,
Πάμε, μπράβο. Κάντε ξανά, πάμε. Όχι συνέχεια πλάγια. Χαρή, στο δεύτερο, εδώ. Δεύτερο, Χάρη. Σύμπνα. Χαρή, μπράβο. Καλό, καλό. Μπράβο, ρε πελέ. Σαν το παράσκοτα. Εδώ, Αντώνη το 10, Αντώνη, Αντώνη. Αντώνη, δύο είναι πίσω σας, ρε, κοιτάξτε εκεί. Χαρή, ανέβα, ανέβα. Χαρή, τελείωνε. Μετά. Σούταρε, σούταρε. Τέρμα, τέρμα. Χαρή, ανέβα. Έλας, βρε. Έλα, εντάξει, εντάξει. Εντάξει, Αντώνη, έλα, λάτε πίσω. Εσύ εδώ, Αντώνη. Δεν μιλάτε. Αντώνη, στη θέση σου, Αντωνάκη. Χαρή, Εκεί. εκεί, εδώ, κάτσε. Εκεί. Χαρή, εκεί. Από έναν ο καθένας φυλάτε. Από έναν ο καθένας. Ήρεμα. Εντάξει, τηλέμαχος. Τηλέμαχος. Πάμε. Άνοιξε, Άλκης. Χάρη, Ματζέσο. Μπροστά, Ιάσο να πιες. Χαρή, μπράβο. Πάμε, Αντώνη. Την μπάλα, Ιάσο. Χαρή, κατά. Έτσι, μπράβο, ξανά. Διώξε μπροστά, μπράβο. Ήρεμα, τηλέμα και εσύ. μπράβο. Πάμε καλοκαίρα. Άλκη, έλα μέσα. Ματζέσο, ανέβα. Όπα, είναι. Βλέπεις. Δεν βλέπεις, περίμενε. Χαρή, Μπράβο. Έτσι, Έλα. πάμε Ματζέσο. Πάμε στην παραδόση. μετά, Ιάσο να. Μπράβο, ξανά, πες τώρα. Χαρή στο δεύτερο. Δώσε. Ένας πίσω. Χαρή, Χαρή. Μπράβο. Χαρή, Φάουλ, φάουλ. πιάσ' τα χέρια, τραβήξου εκεί. Πάμε πίσω. Αντωνάκη, να βλέπετε πάντα έχουν ένα παίκτη πίσω τον μαρκάρο και τώρα φύγετε μόνο του. Εντάξει, έλα, βάλε. Μπράβο, Χαρή. Κέντρο, έλα. Χάρη. Χαρή, ανέβα. Εδώ. Από πίσω του, Αντώνη, από πίσω του. Άγγελε στο τέρμα. Πάμε, Χαρή, κάτω. Εκεί, stop. Ανοίξτε, Αλκέρση. Ανέβα, Ματζέσο. Ανέβα, εδώ. Παναγιώτη, στην επίθεση είσαι. Στην Πάνε επίθεση μπροστά. Βοηθήστε τον εκεί. Πάμε, Άλκη. Ανέβασε, γύρνα. Έτσι. Να φύγει από εκεί. Μπράβο, Άλκη. Μπράβο. Εντάξει, μπράβο. Αντώνη, το 13 από εκεί πιάστονα. Ανέβα να βοηθήσεις την άμυνα. Από πίσω του. Ανέβα να βοηθήσεις την άμυνα. Αντώνη, από πίσω του, από εκεί έτσι. Πολύ μακριά τώρα. Πιο πίσω πήγαινε. Δεν σε φτάνει εκεί. Χαρή, ανέβα να βοηθήσεις. Χαρή, ανέβα. Stop. Να σε φτάνει πάλι. Εδώ, στη σέντρα. Χαρή. Έλα, δεν πειράζει, έλα. Πάμε, κόρνερ. Χαρή, ανέβα και βοήθα την άμυνα. Πήγαινε στο τέρμα σου. Μπροστά, Ιάσο, γρήγορα. Δοκάρι, δοκάρι. Κι άλλο, Χαρή, μέσα. Δέξτε. Χαρή. Πιο πίσω, Ιάσο, να βγεις. Διώξε. Μπράβο, Άλκη, μπράβο. Φάουλ. Χάρη, να σας φτάνει η μπάλα. Μην πάτε πολύ μακριά. Αλκέρση. Έλα, έτσι. Εδώ. Χαρή, ανέβα εδώ. Α, ναι. Κοίτα. Στην επίθεση, Γιώργο. Ανέβα. Μπροστά η μπάλα. Μπράβο, Ανέβα, Χαρή, ανέβα. μπράβο, είναι. Ωραία. Αντέσαι, ανοιχτείτε καλά. Χαρή, Άγγελε. εκεί. Γεια σας, Αντώνη,
Ματζέσο. Αντώνη, εκεί καλά είσαι, Αντώνη, εκεί καλά είσαι. Αντώνη. Έλα. Δυνατά, Ιάσονα, δυνατά. Έλα. Κι άλλη ευκαιρία κάποτε. Εντάξει, πάμε θέση. Γρήγορα, Αντωνάκη, γρήγορα πίσω. Ένας πιο πίσω, βρε, κοιτάξτε εκεί πίσω ένας. Γεια σας, αγόρι μου να παίξει. Χάρη. Μπροστά η μπάλα. Όπα. Τρέχα τηλέμαχε. Τηλέμαχε. Χάρη, πιο μέσα. Πιο μέσα. Εκεί. Αντωνάκη, εκεί, καλά είσαι, Αντώνη. Χάρη. Τηλέμαχε. Χάρη, ετοιμάσου. Εκεί παίκτης. Είναι φάουλ, έτσι. Χάρη. Εδώ έλα. Εκεί μπροστά στο τέρμα. Άγγελε. Χάρη. Μέσα, κατευθείαν. Πιο μέσα, Χάρη, πιο μέσα. Πιο μπροστά, Χάρη. Παίξε, Μπράβο. Πάμε Άλκη, μπροστά. Να ο Χάρης, μπράβο. Γύρνα. Γύρνα. Καλό. Πάμε κόρνερ. Μπράβο, δεν πειράζει. Χάρη, δεν μιλάς, Χάρη. Εκεί. Κόρνερ, μέσα πήγε. Χάρη, στο δεύτερο. Ματζέσο. Μικρά κέρδη με τον Χάρη. Ο Χάρης έχει μπάλα. Περίμενε. Χάρη, πες μέσα. Τι κάνεις εκεί. Ιάσονα, μπροστά η μπάλα. Δεύτερο δοκάρι. Έτσι, μπράβο, Αντώνη, καλά του λες. Είναι ένα μέσα. Έτοιμος. Μπράβο, Χάρη, μπροστά. Πες. Περίμενε. Αντώνη, Χάρη, έμπα. Άστον να σε μαρκάρει. Πες μέσα εσύ. Παίξε. Σούταρε. πίσω, γρήγορα, πίσω. Πάμε πίσω. Άλκη. Να φύγει. Μπράβο Άλκη. Διώξε. Έτσι. Μπροστά του ένας. Μπράβο, Αντώνη, έλα. Πάνω στην μπάλα, Αντώνη. Χάρη, ανέβα λίγο να βοηθήσεις. Ανέβα. Κάτι στηρίξα. Μπράβο, ρε Παναγιώτη, την assist, έτσι. Μια ευκαιρία. Εντάξει, δεν το έχουν τώρα, δεν έχουν ψάξει, βέβαια, αλλά εντάξει. Άγγελε. Άμυνα. Αντώνη. Δεξιά. Ήρεμα, έτσι. Τι ομάδα είσαι. Πάμε, παίζουμε. Μπράβο, συνεχίστε, φόρμα. Χάρη, ανέβα, αγόρι μου. Φύγε από εκεί, όχι μόνοι μαζί, ένα. Εκεί, Χάρη, κουτιά σου, έλα. Έλα, πάρτε τώρα. Χάρη, έμπα, Χάρη. Μην τους αφήνεις. Ένας. Ένας, ρε. Έτσι. Ένας. Χάρη, έλα, έβγα, Χάρη. Έλα από εδώ, Χάρη. Μπράβο. Χάρη, Χάρη. Ήρεμα. Χάρη, τραβήξου. Ήρεμα, Κωστάγιο. Εδώ, εκεί σταμάτα. Πέσε μπάλα τώρα, πέσε μπάλα. Έτσι, δυνατά, Αντώνη, δυνατά. Χάρη, πήγαινε από την άλλη, είναι ματσέλους εδώ. Πιο μπροστά, ρε, πιο μπροστά. Δεν πηγαίνετε στην μπάλα ένας. Έλα, Άγγελε. Μπράβο, Άγγελε, πάρ' την μπάλα. Πάρ' την μπάλα και φύγε. Ανέβα. Φύγε μπροστά. Να ανοίξουμε. Φύγε από εκεί εσύ. Μετά η Αζωνακή, μπράβο, έτσι, μπράβο. Όχι όλοι μαζί. Ματζέσο, Γιώργο, φύγε μπροστά. Φύγε. Σημάδεψε. Πάμε, Χάρη, έμπα μέσα. Μέσα. έτσι. Ένας. Μπράβο, Τηλέμαχε. Μπράβο. Πάμε. Μετά η Εύδρα. Πού να το. Άλλη ευκαιρία γάμο. Πόσο, 12 ευκαιρίες έχουν. Εδώ, μην κάνετε παρασύγχυση. 12 ευκαιρίες. Ματζέσο, εκεί, εσείς οι δύο στην άκρη. Τηλέμαχε, στο πίσω. Άγγελε. Άγγελε.
Χάρη, έλα μέσα. Έλα Χάρη. Δύο είναι πίσω. Πάμε Χάρη. Πάμε Ιάσονα, πάμε. Μπράβο. Κεφαλιά, βάλα, δυνατά, μπράβο. Μπράβο, Τηλέμαχε, μπράβο. Χάρη, έλα. Μπράβο. Έτσι, Ματζέσο. Ανοίξου, Χάρη, ανοίξου. Ανέβα Χάρη, ανέβα. Πάρ' την μπάλα, Ανέβα. μπράβο Ιάσονα. Μπράβο Ιάσονα, μπράβο. Ο Σάμος Αντώνη έτσι. Μπράβο, Αντώνη. Τηλέμαχος. Μπράβο Αντώνη. Χάρη, Δεν με φοβάσαι. ανέβα πίσω. Άλκης, δυνατά. Έμπα, Χάρη, έμπα μέσα τέρμα. Έτσι, μπράβο. Μπράβο Ιάσονα, μπράβο. Εντάξει, Χάρη, Αντωνάκη, σύμνα, Χάρη. Ένας. Δώσε. Δώσε ρε μη συνέχεια όπως να είναι. Πάμε, έλα. Μπράβο ρε. Σουτ. Μπράβο, Άγγελε. Μπράβο, out. Ατεζός, ένας από εδώ, ένας από εκεί. Όχι και δύο στο ίδιο. Εκεί. Ιάσονα. Εντάξει, Αντωνάκη, εντάξει. Εντάξει, κάτω λίγο έτσι. Εδώ, Ιάσονα, εδώ. Χάρη, ανέβα λίγο μπροστά. Μπροστά. Μπράβο. Πάμε, Τηλέμαχε, ανέβα. Χάρη, Ματζέσο, παίξε. Έτσι. ανέβα Χάρη, ανέβα. Μπράβο Ιάσονα, παίξει, δεν πειράζει. Έλα Χάρη. Έτσι λέμε, μας κάτω να πούμε. Σώμορε αλλαγή. Χαρή. Και Ιβάν, Άγγελε. έτσι. Αντώνη πίσω από το... Πάμε, Ένας Τηλέμαχε. πίσω από το παίκτη. Πάμε, γράμματο. Ματζέσο, στο δεύτερο, ανέβα. Εδώ. Αυτός είναι στην ομάδα. Στον Αντώνη εκεί να κρατάει το συμπέκτη του. Αντώνη, από πίσω. Φώναζε έτσι εσύ, Άγγελε. Εσύ λέγεται τι να κάνω από εκεί. Ο τερματοφύλακας μιλάει στους αμυντικούς. Εντάξει. Ματζέσο, βγες μπροστά του. Όχι, δεν κάνει Δημήτρη, τον Κώστα τον είδες. Πάμε, Χριστόφορε, πάμε. Πού κάτσε. Πάμε. Σούταρε. Βάλαμε τόσα ωραία. Πάμε ρε ομάδα. Ιάσονα. Δυνατά ρε, δεν έπαθες τίποτα. Πάμε, παίκτες. Κάτω Ιάσονα το φάω δυνατά. Αντώνη, πίσω. Κοίτα εκεί, ο παίκτης νάτο. Άγγελε, ετοιμάσου. Έλα. Χέρια. Έχει γίνει νερό ο Μάκης, έχει γίνει νερό. Εντάξει, λίγο νερό του ρίξει. Ματζέσο, καλά. Εντάξει είναι. Να φύγει η μπάλα, πάμε. Σούταρε. Μπράβο, φύγε. Πάμε, επίδεση. Πάμε. Δυνατά Ιάσονα, δυνατά. Πάμε, Ματζέσο, ανέβα, Ματζέσο. Μπράβο, Άλκη. Πάρ' του Ματζέσο, πάρ' του. Αλλαγή. Αντώνη. Έλα. Μπράβο Αντωνάκη, μπράβο, έλα. Παντελή. Ο Κεβάνι από εδώ. Δυνατά, Τηλέμαχε. Στράβα το, Χριστόφορο. Στράβα το. Δυνατά Ιάσονα, δυνατά.
Μπράβο. Δέμαχε. Χριστόφορε. Τέρμα είπα. Δυνατά μέσα. Πάμε. Τέρμα Χριστόφορο, στο τέρμα βεχτή. Γεια σε παίκτη. Περίμενε. Δεμακέ. Έτσι είναι, πολύ. Δεμακέ. Ματζέσιο, σημάδεψε τη Δεμακέ. Ματζέσιο, πίσω. Δεύτερο δοκάρι. Εμένα, τη Δέμαχε. Εμένα θα ακούσεις κανέναν άλλο. Δυνατά απέναντι. Πάμε. Έτσι. Μπράβο Ιάσονα, μπράβο. Μην περάσει Ιάσονα, μην περάσει. Πάμε, μην ξαφνείς. Πάμε τη Λέμακε. Ράγιο, πάμε πάλι. Ανέβα, Ματζέσο στο τέρμα. Άγγελε, κοίτα εκεί πίσω, κοίτα εκεί. Έλα στην μπάλα. Ράγιο, κόρνερ. Ήρεμα, κόρνερ. Άλκη. Τι σου είπα. Τώρα. Δεύτερο. Γεια σε παίκτη Ιάσονα. Δεύτερο. Φύλλα τον παίκτη, φύλλα. Μπράβο. Ξανά, μπράβο. Παντελή, φύλλα τον παίκτη, κοίτα. Ματζέσο. Φύλλα τον αυτό. Το 8 τι είναι εκεί. Στον άμυνα. Πας στον άμυνα, κοντά του. Παντελή. Κοντά του. Εκεί καλά είσαι. Πάμε. Εντάξει. Πίσω. Κοντά. Κόψανε, κόψανε. Μπράβο. Πάμε πόδια, έλα, άλλα μόνο. Έτσι. Μπράβο. Άμυνα, Παντελή πίσω. Κάντο Ιάσονα. Μέση, ο Άγγελος αριστερά. Κάντο πιο μπροστά ρε, να έχεις χώρο ρε. Κάντο πιο μπροστά Ιάσονα. Μπράβο. Ματζέσιο, ανοίξου. Διώξε. Μπράβο, Άγγελε. Έτσι, μπράβο. Έλα, Χριστόφορε, γρήγορα εδώ το ποδόνι. Έλα. Ωραία, γεια. Πέτρε, πού είσαι? Εδώ, μπροστά. Μπροστά, Γεργό, μπροστά του. Μπράβο, Άλκη. Μπράβο, Άλκη. Δυνατά Ιάσονα, δυνατά. Ανέβα, Ματζέσο. Έλα, την πήρες. Ματζέσιο. Ένας. Ήρεμα. Περίμενε τη Λέμακε να δεις παίκτη, περίμενε. Περίμενε τη Λέμακε. Ήρεμα. Μπράβο ρε τη Λέμακε. Δυνατά Ιάσονα. Μπράβο. Πάμε ξανά, πάμε. Πάμε. Δες παίκτη τη Λέμακε. Απέναντι, Χριστόφορε. Δες παίκτη. Γεια σε παίκτη Ιάσονα. Απέναντι. Παίκτη Ιάσονα. Έτσι. Μπράβο. Ένας. Μπράβο, σούτα. Απέναντι πάλι. Να φύγει το άνθρωπο. Έλα, γόρι μου, σε κουράσω. Μπράβο ρε μαδά. Γιάννης, δεξιά, Γιάννης, δεξιά. Πάμε ένας. Πάμε, Παντελή. Έτσι, Γιάννη, έτσι, φοβάσαι. Διώξε. Μπράβο. Πάμε. Ήρεμα. Άμυνα. Γιάννη μπροστά. Παίξε. Δυνατά. Έλα στην μπάλα, Έτσι, μπράβο, ήρεμα, ένα κλουμπ, ήρεμα. Πίσω, άμυνα, Παντελή. Είσαι. Άκου τις φωνές, Όχι, χέρι, Διώξε. Μπράβο, Άλκη. Κάντο Ιάσονα, κάντο. Ο Παναγιώτης, εντάξει. Να φύγει μπαλά. Γιάννη μέσα, Γιάννη μπροστά. Χριστόφορε. Μπράβο. Μπράβο. Πάμε πλάγιο. Γιάννη, ας το χέρι. Παντελή. Άμυνα τώρα. Γιάννη. Μέσα για γκολ εκεί Ιάσονα. Μπράβο. Μπροστά. Γιάννη, Εύα. Κεφαλιά, ό,τι μπορέσεις. Κεφαλιά, σούτ. Stop, εκεί. Πάμε, μπάλα. Μπάλα Θοδωρή. Πάμε Χριστόφορος, την πήρες Χριστόφορε. Μπράβο. Τρέχα πίσω Ιάσονα, βοήθεια. Τρέχα. Γιάννη από εδώ, έλα, Γιάννη. Ανέβα, Γιάννη. Ανέβα. Δυνατά.
Έλα, πάρτε εσύ. Έλα στην μπάλα. Έλα. Μπράβο. Έτσι σώμα, μπράβο. Μπράβο, πολύ καλά. Πάμε, κόρνερ. Κόρνερ, ήρεμα, τηλέμαχος. Ανάσα, ήρεμα. Πιο μπροστά πηγαίνετε και δυο σας, πιο μπροστά τώρα δεν έχετε. Παντελή, δεν έχεις αντίπαλο, πήγαινε πιο μπροστά. Ένας να κάτσει πίσω, ένας πιο μπροστά να πάει. Πήγαινε πιο μπροστά. Μπροστά. Εδώ στο κέντρο, εκεί, Παντελή, στο κέντρο, κοίτα. Τώρα δεν έχεις να φυλάξεις κανέναν, πήγαινε πιο μπροστά. Έτσι. Έλα και Βάνη. Πάμε τώρα μπροστά. Έβγα μπροστά του. Έβγα, καθάρισε, Άγγελε. Γιάννη μπροστά. Yes, στο φορέ. Γιάννη, Ισέα, Αλαμάκας, ανέβα, μην κάτσεις πίσω. Παντελή, ποιο εδώ. Παντελή, εσύ το χώρο να τα φτάνει. Πάω για στέντα. Έτσι, μπράβο. Πανάτη, μπράβο, φέρνα, μπράβο. Άγγελε, φώναξε σε κάτι. Άγγελε, Βάλει. Στο φορέ. Τηλέμαχε. Μπράβο ρε Τηλέμαχε, έλα πάμε Τηλέμαχε. Έλα, τηλέμαχε. Γιάννη μπροστά. Στο παιχνίδι είναι κι αυτό. Πάμε, έλα. Πάρ' την μπάλα, πάλι πάμε. Γιάννη. Απέναντι. Γιάννη. Περίμενε Τηλέμαχε, περίμενε. Μπροστά. Έτσι. Πάμε, Άλκη. Έρνα. Μπράβο. Πάρ' του τρένα, δεν το κοιτάς. Μπάρα, απ' έξω. Σούτ Παναγιώτη, σούτ κάντε. Μπράβο Παναγιώτη. Μπράβο Παναγιώτη. μπράβο. Πάμε Χριστόφορε. Μπροστά, Παντελή. Μπροστά, Άλκη. Ένας, Μετά, Ιάσο, να μην περάσει. Έτσι, μπράβο. πάμε ρε παιδιά. Πάμε Γιούρια. Βάλα, Αμελόκηπη, δεν κρατάμε μπάλα στα πόδια. Αμελόκηπη, φάουλ. Δυνατά, Τηλέμαχε το Χριστόφορο. Φτάνει μπάλα. Εσύ τώρα, έτσι. Τράβα το από εκεί, έβαλε. Μπράβο, Άλκη, έτσι. Μπροστά, στην μπάλα. Στην μπάλα, κάτω. Ένας. Πάρτε. Άνοιξε το Τηλέμαχε. Έτσι, μπράβο. Μετά, μπροστά. Διώξε, μετά. Τηλέμαχε, πάρτινε. Τηλέμαχος. Ήρεμα. Ανέβα, Γιάννη. Σιγά, ήρεμα. Τέρμα σου είπα, επάνω. Ήρεμα, Τηλέμαχε να πάρουν θέσεις. Μην βιάζεσαι. Δυνατά σημάδεψε το Τηλέμαχε. Πάρε δύναμη. Το πίσω δοκάρι να μπορεί. Μπράβο. Μην βιάζεσαι, μην Ξανά, βιάζεσαι. ήρεμα. Μην στην μπάλα καλά. Άλκη. Πήγαινε κοντά του, πήγαινε πάρε μπάλα. Πες τον Άλκη. Έτσι. Μάρκαρε. Μπράβο Παναγιώτη. Μπράβο. Μέσα τώρα. Μπράβο. Μπράβο. Έλα, ένα. Μπράβο, έλα, Γιάννη. Δεν πειράζει, άμυνα. Άμυνα εκεί. Κάντο, Ιάσο, να κάντο. Κάτσε εκεί μπροστά, Γιάννη, εκεί. Μπράβο, Άγγελε. Έτσι, μπράβο. Άγγελε. Μπράβο, Χριστόφορε. Στην μπάλα, χωρίς φάουλ. Πολύ καλά. Μπράβο. Μπράβο, Τηλέμαχε. Διώστε από εκεί. Πάρε, Χριστόφορε. Μπράβο, Άλκη. Άμυνα. Άμυνα, Γιάννη. Εκεί, Γιάννη, εκεί. Φτάνει. Εκεί. Μπράβο, άλλο. Μπράβο. Ήρεμα, ο Τηλέμαχος, πλάγιο. Πάλι, δεν φεύγει. Εδώ, Άλκη, κοντά. Μπροστά, Γιάννη. στον Άλκη. Γιάννη. Διώστε. Πάμε στην μπάλα. Μη σουτάρει. Μπράβο ρε Παναγιώτη. Τέτρα.
παιδιά, ρε παιδί. Έλα, δεν πειράζει. Λίχτο, λίχτο. Έλα, έχει ακόμα. Εκεί. Πάμε. Έλα, 2 λεπτά είναι ακόμα, ορμάτι. Είναι μαχέ, να φεύγει την μπάλα κατευθείαν, να μην φάτε. Γιάννη μπροστά. Πάμε, Άλκη. Μπράβο, ήρεμα. Έτσι, Παντελή. Στο φορέ. Πάρ' τον Ιμπανάς, αμέσα. Πάμε, τηλέμαχε, πάρε μπάλα. Σέντρα καλή, δυνατά. Δεν το κάνει, στο φορέ. Πιο μακριά ρε παιδιά, πιο μακριά, τι είναι αυτό τώρα. Πάμε. Έτσι. Έλα, πάρτε έτσι την μπάλα, τελειώνουμε. Μπράβο, Γιάννη. Δώξανε. Πες. Αυτό είναι. Χριστόβα, τράβατο. Μπράβο. Δώστε. Μην μπεις μέσα, κρατήστε το να μπει μέσα. Είναι αστυνομία. Μέσα εδώ έχουν εισβολή οπαδών. Τράβατο. Ένα παιδάκι κάτω. Πάμε, Διάννα, ένας και ένας. Πάμε να δεις Εντάξει, αυτό το βίντεο θα κάνει σάρωση. Αυτό το βιντεάκι θα κάνει σάρωση. Μόνο δεν βλέπεις την ιστορία, παιδιά μας. Θα πεις, Μανώλη, που παίρνουμε. Άιντε! Έλα! Δημήτρης, ελάτε εδώ για πελόκινη. Για πελόκινη εδώ. Για πελόκινη εδώ. Δημήτρη, στην ομάδα σου. Κάντε ένα κύκλο όλοι εδώ. Πίσω στη γραμμή πάνω.